Στις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου είμαι υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος με την παράταξη Συνεργασία Πολιτών του υποψήφιου Δημάρχου Βασίλη Γκίζα, ο οποίος απέδειξε αυτή την αυτοδιοικητική περίοδο πως μπορεί παρά τις αντιξουότητες να φέρει αποτέλεσμα για την αυπακτία και τους πολίτες της, να βελτιώσει πραγματικά την καθημερινότητα των συνδημοτών του, να προβάλλει με συγκεκριμένες δράσεις την αυπακτία ώστε να γίνει πλέον σημείο προορισμού στον τουριστικό χάρτη της χώρας. Αυτή την περίοδο λύθηκαν όλα τα προβλήματα? Ασφαλώς και όχι. Με τον Βασίλη Γκίζα διεκδικούμε εκ νέου την εντολή των συνδημοτών μας, την εντολή τη δικιά σας για την ολοκλήρωση και ουσιαστική ανάταξη της ναυπακτίας σε μια πραγματική προοδευτική κατεύθυνση. Είμαι υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος στη Δημοτική Ενότητα Αντιρίου, είμαι ο Κώστας Αγγελόπουλος. Στην εκλογική περιφέρεια Αντιρίου αυτή τη νέα περίοδο, με νέο αίμα, με νέο αέρα, με εμπειρία και γνώση, μπορούμε να εντείνουμε τις προσπάθειές μας, να βελτιώσουμε την καθημερινότητα, την ασφάλεια των συμπολιτών μας, να ολοκληρώσουμε τις πρωτοβουλίες για τις υποδομές, για την ανάδειξη των τουριστικών πλεονεκτημάτων της περιοχής, ώστε να μεγιστοποιηθούν τα ωφέλη για τους συμπολίτες μας. Εμείς, με τον Βασίλη Γκίζα, νέο άνθρωπο μπροστά, γνωρίζουμε και μπορούμε να πάμε πιο ψηλά τον τόπο. Ζητάμε την εμπιστοσύνη σας, ζητάω την δικιά σας εντολή, ώστε και αυτός ο αγώνας να είναι ελπιδοφόρος και αποτελεσματικός για όλους.